Εδώ ο μάστορας με την μπλούζα του engineer. Πόσο χώρο έχει! Απίστευτο μιλάμε. Κοίτα εδώ, κοίτα. Εντάξει, χωράει ακόμα μία μισή μητρική, πιστεύω, μη σου πω και ολόκληρη εδώ πέρα χωράει, Μια... Πω. Εντάξει, χάθηκε μιλάμε η μητρική μέσα στο κουτί. Χάθηκε. Και το φωτοτικούμπα μπαίνει ό,τι θες εδώ πέρα. Εντάξει. Αυτό θα πει να έχεις μεγάλο κουτί, ρε παιδί, να δουλεύεις. Αυτό δεν είναι κουτί. Παπουτσοθήκη είναι να πούμε. Εδώ έχει θέσεις κλειρών από μπροστά. Βλέπετε 4 θέσεις κλειρών. Το θέμα είναι ότι έχει και μια θήκη εδώ πέρα για σκληρό και όταν πας να το κουμπώσεις αυτό, τάκ, το καλωδιάκι το SATA εδώ πέρα βρίσκει. Και δεν μπορείς να βάλεις και άγκλη SATA γιατί θα είναι πάνω κάτω, δεν ξέρω, θα μπαίνει. Κάτσε να δούμε με ένα άγκλη τη SATA να δούμε αν θα κάνουμε δουλειά. Πάλι θα βρίσκει, Θα βρίσκει ακριβώς. Κάτσε να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, υποτίθεται ότι παίρνει 420 ψυγείο πάνω. Εδώ έχουμε τη Arctic Cooling, την 320. Λοιπόν, κοιτάξτε ποιο είναι το πρόβλημα. Κάτσε να σας δείξω στο βίντεο. Εδώ αυτή η βίδα μπορεί να πάει τέρμα. Αυτή η βίδα δεν πάει. Γιατί? Γιατί βρίσκει το ψυγείο εδώ, σε αυτό το σημείο. Έχει ένα έλασμα εδώ πέρα. Βλέπετε? Και βρίσκει το ψυγείο πάνω εδώ. Δηλαδή δεν μπορεί να πάει τέρμα πάνω το ψυγείο. Το αποτέλεσμα να έχουμε θέμα στο 420. Τώρα γιατί λένε ότι παίρνει 420 ενώ δεν μπορεί να το πάρει, ο Θεός και η ψυχή τους. Και εδώ μπω που τα λεπωδιέται. Νομίζω βρήκα λύση. Βρήκες? Εδώ ματώσαμε με το κουτί το συγκεκριμένο. Δεν μπαίνει παιδες, 420 ψυγείο. Εμείς τουλάχιστον δεν μπορούμε να βάλουμε. Τώρα πώς το αναφέρει η Thermaltake και λέει ότι μπαίνει, δεν ξέρω. Εμείς την παλέψαμε, μόνο τρύπες καινούριες που δεν ανοίξαμε. Είναι αυτή εδώ η βλακεία, βρίσκεις αυτό εδώ πέρα το έλασμα. Σε αυτό εδώ. Και δεν είναι αυτό όλο ευθεία, να το τραβήξεις δηλαδή πιο πάνω, δεν κουμπώνει ο νημιστήρας. Θα βάλουμε μια 360 παιδες γιατί δεν γίνεται δουλειά. Ότι έχει το 420. Ναι. Front μπαίνει, θα μπαίνει εύκολα. Το top λέει ότι μπαίνει, αλλά εμείς δεν. Πόσο όμορφα μπήκε η Γκάλαχαν 360, εδώ μπω, παλεύει. Αυτό είναι, 360 μπαίνει άνετα. Σε μισό λεπτό τη βάλαμε, 420 μόνο με Dremel. Τρυπάνει καλύτερα. Ή συνδυασμό και των δύο. Αυτό.
φανταστείς, φτάσαμε να διαβάζουμε και το manual. Κατάντια. Όχου. Τι έκανες? Θέλει την τέτοια σου τώρα. Τι θέλει? Αυτή η τέτοια συνδέεται με τη μαμίσια, τα brakes, τα τέτοια της μαμάς που έρχεται με τη... Έβαλα το RGB πάνω, δεν έχει νόημα γιατί θα κλείσει με το καπάκι, δεν πρόκειται να φαίνεται, οπότε είπαμε με τον Bo να μην το βάλουμε. Βασικά βαριόταν να το συνδέσει αυτός, γι' αυτό είπαμε το βάλουμε, τέλος πάντων. Συμφώνησα και εγώ γιατί δεν τον πάλι βάλω. Κάρτα έδειξα μια 3060 που είχα μια 2080 Super. Ήθελα, προτιμούσα την 3060 για κάτι συνδέσεις που θέλω να κάνουμε, κάτι καινούργια μόνοι του, κάτι ιστορίες από εδώ από εκεί. Δεν το πολύ θυμάμαι ακριβώς, αλλά κάτι αλλάζει στη διασύνδεση του HDMI. Νομίζω πιο γρήγορη ανανέωση έχουν το True 2.1, τέλος πάντων, θα το δούμε. Ξεκίνησε το σύστημα, θες να δείξεις και λίγο από πίσω που γίνεται εδώ το... Εντάξει, το φτιάξαμε πίσω. Έχει χώρο βέβαια, δεν έχει θέμα για να κλείσει καλώδια και αυτά, έχει πολύ χώρο από πίσω. Εντάξει, το κλείνουμε και μπο. Λοιπόν, σήμερα είχαμε επιχείρηση ολόκληρη Thermaltake Α700 TG. Κτίνος, 20 κιλά, το κουβαλούσαμε δύο άτομα και πάλι δεν την παλαιώ. Φωνάξαμε το Σοκράτη στο τέλος να το πάρει. Δεν είπαμε ποιος είναι πίσω από την κάμερα. Πέτρος. Καλησπέρα. Λοιπόν, υλικά λένε ότι είναι αλουμίνιο. Δεν ξέρω, εγώ πιο πολύ το είδα σίδερια. Είναι, λέει, έχει ένα υλικό, ένα SPCC λέγεται, το οποίο ναι, είναι το ένα σαν... SECC είναι κράμα. Ναι, κράμα, είναι ένα κράμα. Σιδεριά είναι αυτό. Τι το λένε αλουμίνιο τότε και λένε. Έχει κομμάτι αλουμίνιο, δηλαδή φαντάζομαι ότι μπορεί. Ευχαριστώ πολύ, ναι, το πάνω είναι αλουμίνιο. Ναι, εντάξει. Γυαλί, η βλακεία για μένα. Ότι έχει γυαλί και από αυτή την πλευρά και από την άλλη φαίνονται τα καλώδια. Το από την άλλη που είναι όλα τα καλώδια μαντάρα γιατί έχει το γυαλί είναι. Εντάξει, είναι βλακεία. Αναλόγως, θα μπορούσαν να το κάνουν μια άλλη εταιρεία. Θα έχει κάλυμα το οποίο κλείνει και δεν φαίνονται τα καλώδια του εκείνη τη μεριά. Σε αυτό φαίνεται. Ναι, κατάλαβα, ναι, τη μαγεία βάζουν από πάνω. Σαν σίδερο να τα καλύπτει όλα. Ναι. Τέλος πάντων. Drive base αρκετά. Είπαμε η 6-7, πώς μου έχεις πει. Έχει τουλάχιστον 4 μπροστά, το οποίο είναι και on the fly για να μπορείς να το τραβήξεις. Λέει 4 μπροστά, εντάξει. Τα τριαμισάρια τα οποία μπαίνουν και 2,5 δίσκους. Και στα κρυφά έχει 6 2,5 που να πάρει και 3 τριαμισάρια. Και έχει και ένα ακόμα 2,5 μπροστά, ένα μικρό. Νομίζω ότι αυτό το είπα μέσα στα νούμερα, αλλά τέλος πάντων. Ανεμιστήρια. Μπροστά μπορεί να πάρει 3 120 ή 3 140 ή 2 200. Έρχεται με έναν 140 από το εργοστάσιο. Μπροστά, πίσω μπορεί να πάρει ένα 120 ή ένα 140, έρχεται με έναν 140. Και αυτή είναι ανεμιστήρες που έχετε με με το κουτί. Η βλακεία δεν είναι RGB ανεμιστήρες. Δεδομένου ότι έχει το καπάκι αυτό που side window παιδί, θα έπρεπε να ήταν RGB και δεδομένου και της τιμής 260 € που κάνει το κουτί. Γιατί δεν έχει τίποτα που να έχει σχέση με RGB, ούτε controller, ούτε fan controller, τίποτα. Ναι, δεν έχει ούτε fan controller. Πλάκα και αυτό είναι από τα αρνητικά. Ναι, και αυτό είναι στα αρνητικά. Συνεχίζουμε ανεμιστήρες. Πάνω μπορεί να πάρει 3 120 ή 2 140 και 2 200. Λοιπόν, τι λέγαμε πάμε, προσπαθούσαμε να βάλουμε την 140 3, δεν μπαίνουν. Ναι. 2 λέει. Δεν ξέρω γιατί όμως λέει αναφέρει στους radiator ότι μπορεί να πάρει 420. Με μέλαντε. Παίρνει και κάτω ανεμιστήρες 2 120 αν θέλετε. Τώρα το input-output panel έχει πολλά πραγματάκια. Type-C θύρα, η οποία όμως δεν είναι Generation 2 αλλά Generation 1, δηλαδή USB 3 απλή και συνδέεται σαν 20πινο USB 3 header της μυθικής, 2 USB 2, 2 USB 3, ένα jack για μικρόφωνο και ένα jack για ακουστικά.
Και προχωράμε, το κουτί είναι πολύ πλατή, οπότε μπορεί να πάρει και πολύ ψηλό κούλερ, μέχρι και 200 χιλιοστά. Τη στιγμή που τα περισσότερα κουτιά τερματίζουν στα 165 και μερικά ακόμα και στα 160. GPU, 310 χιλιοστά μέγιστο μήκος άμα έχετε το rack των δίσκων, ή 410 γιατί βγαίνει το rack των δίσκων, δηλαδή στην ουσία παίρνει τα άπαντα, και το φροντικό μέχρι και 220 χιλιοστά. Εντάξει. Άμα δεν βάλετε ανεμιστήρες βέβαια κάτω, καλή τύχη βέβαια 220 χιλιοστά το φροντικό να βρείτε, δεν υπάρχουν πια, είναι όλα πολύ πιο μικρά. Στο bundle τώρα, στην πρίκα του θα βρείτε brackets για να βάλετε 200 ανεμιστήρες πάνω. Στην πάνω την πλευρά είπαμε, παίρνει 2 200. Ναι, και μπροστά και για τους μπροστά. Και ένα τρίπινο fan adapter με αντίσταση για να ρίχνεις τις στροφές των ανεμιστήρων. Γιατί οι ανεμιστήρες που έχει δεν είναι PWM, είναι τρίπινοι. Άλλη βλακεία κι αυτό. Ναι, βέβαια είναι καλής ποιότητας. Δηλαδή. Εντάξει, παιδί, το bearing τους είναι καλό. Δεν είναι HTB, είναι Hydraulic Dynamic Bearing, πρέπει να τα λέμε αυτά. Το να είναι RGB και να είναι sleeve bearing που είναι για τις κλωτσιές, το sleeve bearing δεν κρατάει πολύ. Χίλιες φορές καλύτερο να είναι HTB. Το HTB θεωρείται το ανώτερο bearing. Είναι πολύ πιο καλό ακόμα και από το Fluid Dynamic. Είναι μια κατηγορία πάνω και από το Fluid Dynamic. Και είναι πανάκριβη. Η True HTB ανεμιστήρες. Δεν ξέρω, δεν θέλω να το κάνω κομμάτια να το δω. Δεν πρέπει να είναι. Δεν θέλω να το κάνω πιστεύω ότι κομμάτια. είναι True, γιατί από ό,τι δεν είναι made in μιας Hong Seng, νομίζω λέγεται. Hong Seng είναι καλύτερη. Ναι, όλοι οι ανεμιστήρες της Thermaltake φτιάχνονται από τη Hong Seng. Και απλά η Thermaltake τους με το ονομάζει, αλλά κρατάς και πάνω, έχει πάνω το original. Έψαξα αρκετά. Σε 2 σημεία μόνο βρήκα την ότι λένε hydraulic αλλού, δεν το ανέφερα καθόλου. Έκανα σαν να μην υπήρχε. Κάτι εντάξει, οκ. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του συγκεκριμένου κουτιού είναι ότι μπορείς από 90 μέρες που είναι κάθετα να περιστρέψεις τα PCI Express slots. Τώρα, 8 PCI slot έχει, άμα τα αφήσετε όπως είναι κανονικά, δηλαδή με την κάρτα να τοποθετείτε οριζόντια. Έχει 2 κάθετα για να βάλετε, άμα θέλετε την κάρτα γραφικών σας ή τις κάρτες γραφικών κάθετα, αλλά δεν έχετε με PCI Express καλώδιο, το οποίο για μένα επίσης είναι μεγάλη βλακεία. Στα 260 ευρώ είπαμε το κουτί, μην το ξεχνάμε αυτό. Όπως σας είπα, μπορεί να κρατήσει μέχρι και 2 κάρτες κάθετα, αν θέλετε. Υπάρχουν υποδοχές πάνω από το bay του τεφοδοτικού. Τώρα, από την πίσω πλευρά, 30 με 40 χιλιοστά απόσταση. Είναι τεράστιος ο χώρος στην πίσω πλευρά, πίσω από τη μητρική. Δεν χρειάζεται να κλωτσάτε το τζάμι για να κλείσει. Και να πάμε λίγο στις παρατηρήσεις. Πολύ δύσκολη εγκατάσταση του φωτοτικού. Πολύ πιο δύσκολη από ό,τι θα έπρεπε να ήταν. Πόσες βίδες, μιλάμε ξύλινες. Είναι περίπου 7 με 8 βίδες, οι οποίες είναι από την πίσω πλευρά που πρέπει να βγάλεις για να ξυλώσεις το πλαίσιο που είναι μπροστά. Τη θήκη, κάτσε τα ανοίξουμε, παιδί. Φαίνεται και αυτό. Η θήκη. Ναι. Η θήκη έχει και το κάλυμα όμως για να βλέπεις το φωτικό στο πλάι. Ένα άλλο μειονέκτημα, μέσα στο bundle δεν είχε velcro straps. Παρά μόνο zip ties. Τόσο ακριβό κουτάκι θα έπρεπε να έχει velcro straps. Και να έχει και δρόμους κιόλας, δηλαδή πλαστικούς δρόμους που να είναι τα velcro πάνω, να σου λέει από εδώ πέρασε τα καλώδια. Ναι, κατάλαβα. Έχει πάντως δέστρες καλωδίων. Ναι, δέστρες έχει, εντάξει. Ο ανεμιστήρας ο μπροστινός, όταν πήραμε θόρυβο, γιατί κάνουμε evaluation και το πόσο απομονώνει το θόρυβο. 5,1 decibel απομόνωση θορύβου το συγκεκριμένο το κουτί. Πριν πάρουμε τις μετρήσεις θορύβου, ξέσφιξε ο μπότο μπροστά τον ανεμιστήρα, γιατί ήταν τόσο σφιχτά σφιγμένος που οι λεπίδες του βρίσκαν πάνω σε κάτι μεταλλικά ελάσματα στο μπροστινό το μέρος. Οπότε έκανε θόρυβο στα να πάνε. Ναι, έτριζε όλο το κουτί. Βασικά δεν έτσι. Έβρισκε ο ανεμιστήρας πάνω. Έβρισκε το τέτοιο που κατάλαβα. Έβρισκε το κεντρικό σημείο του ανεμιστήρα, τριβόταν πάνω στο έλαβο. Οπότε και ο ανεμιστήρας δεν απέδιδε σωστά και θα ταύτινε και έκανε θόρυβο. Οπότε αυτό πρέπει να το δείτε όταν πάρετε το συγκεκριμένο κουτί, μήπως έχετε αυτό το θέμα. Επίσης, παλέψαμε να βάλουμε 420 πάνω υδόψυξη. Σαν ψυγείο σκέτο μπαίνει. Να βάλεις τον τρίτο 140 δεν μπαίνει με την καμία, δεν έμπαινε ούτε με σφαίρες. Η συγκεκριμένη που βάλαμε θεωρείται μια πολύ μεγάλη, δηλαδή και για 420 είναι μεγάλη 420. Εντάξει, αλλά σαν cooling βάλαμε την κλασική. Βέβαια στα specs λέει ότι παίρνει 2 140, αλλά το να βάλω μια 420 πάνω με 2 ανεμιστήρες μόνο είναι για μένα είναι δώρο-άδωρο, δηλαδή Οπότε αναγκαστικά θα έπρεπε να βάλεις 200 κατά βάθος, δηλαδή να έχει 2 200. Ναι.
Και πάλι δεν την καλύπτεις όλη. Όχι, εντάξει. Και πώς θα τη συνδέεις πάνω, δηλαδή πώς θα πρέπει να βάλεις ξεχωριστές βίδες για να την κρατήσεις στο ψυγείο από κάτω και άλλους. Ναι, θα ήταν ιστορία. Βάλαμε μια Gallagher, Lian Lin 360, μπήκε χαλαρότατα. Ένα άλλο που δεν μ' άρεσε, όταν βάλετε δίσκους εδώ πέρα, εκτός από την πάνω θέση και στις κάτω θέσεις, στο μπροστά το bay, πρέπει να αφαιρέσετε την κάτω θέση από την πίσω πλευρά που παίρνει σκληρός δίσκος. Ιδάλλως βρίσκουν τα καλώδια SATA και τροφοδοσίας πάνω εκεί. Ναι. Είναι για μένα είναι μεγάλη βλακία αυτό, θα πρέπει να το είχαν υπολογίσει. Ακυρώνει τις μπροστά θέσεις κατά βάθος. Ή σου λέει μη βάλεις πίσω εκεί πέρα. Εδώ τι την νόημα έχει, δεν έχει. Τα trays των δίσκων, τα πλαστικά. Είναι πλαστικά, εγώ δεν το πολύ γουστάω τα πλαστικά. Εν πάση περιπτώσει, δεν χρειάζεται βίδες. Απλά βάζετε το δίσκο, τον καπακώνετε και το σπρώχνετε μέσα δυνατά, τραβάτε μια κλωτσιά για να μπει. Εμείς βάλαμε βίδες, γιατί ως κλασική διαβάσαμε το manual μετά και το είδαμε αυτό. Όταν ολοκληρώθηκαν τα πάντα, είδαμε το manual. Εν πάση περιπτώσει, πάμε λίγο στα θετικά. Η υπερποιωτική κατασκευή του. Νομίζω εδώ δεν έχουν τίποτα. Και το τζάμι ότι είναι 5 χιλιοστά. Ναι, είναι πολύ χοντρό. Είναι και βαρύ και έχει και κλειδάκι για να κλειδώνεις υποτίθεται. Ναι, άμα θες να μην πηγαίνει ο πιτσιρικάς και στο ανοίγει και όλη την ώρα και έτσι. Άπλητος χώρος στο εσωτερικό, μιλάμε εντάξει, πισίνα, παπουτσοθήκη. Οι μπροστινές θήκες των δίσκων μπορούν να αφαιρεθούν για να έχει ακόμα περισσότερο χώρο, αν θέλετε παραπάνω χώρο, μην ρωτάτε πια γιατί θα το κάνετε πια. Πολλούς ανεμιστήρες, πάρα πολλούς ανεμιστήρες μπορεί να πάρει πάνω και ψυγεία ειδόψυξης. Ένα σκασμό ψυγεία ειδόψυξης παίρνει λεφτά να έχετε να δίνετε. Και custom κιόλας. Ναι, αυτό είναι για καστομιά. Αυτό είναι κλασικά για καστομιά. Υποστήριξη για μέχρι και 11 δίσκους 2,5 ή 7 τριαμισάδιδες. Εντάξει. Βέβαια, στη σύγκριση με άλλα κουτιά τέτοιου μεγέθους, κάποιος μπορεί να πει μπορούσε να πάρει και παραπάνω δίσκους, ειδικά τριαμισάδιδες. Αλλά ρε παιδιά, εντάξει, άμα παίρνεις 11 SATA, 11 SSD. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο πλέον νομίζω στην τεχνολογία που δεν χρησιμοποιούν. Πάρε έναν 12, πάρε ένα 16 και τέλειωσες. Δηλαδή, και για backup και να θες να έχεις και εντάξει. Έχει αρκετά μεγάλους εισόδους αέρα στο πάνω μέρος, βλέπετε, πλαϊνά, μπροστά. Ή εισόδους ή εξόδους, αναλόγως πώς θα βάλετε τους ανεμιστήρες. Γιατί βλέπετε εδώ πάνω δεν έχει, από την πάνω πλευρά δεν έχει κάτι. Ο αέρας βγαίνει, π.χ. στην ειδόψυξη που έχουμε βάλει εμείς στην πάνω πλευρά, βγαίνει από το πλάι. Και αν βάλετε πάλι ειδόψυξη στους ανεμιστήρες από εδώ πέρα, από εδώ θα ρουφάνε. Έχει πολύ μεγάλο χώρο, δηλαδή δεν είναι είναι τεράστιο χώρο. Δηλαδή οπότε δεν θα του κάνει πρόβλημα το airflow ή κάτι. Δεν νομίζω ναι, και εγώ δεν νομίζω αυτό. Τα πλαϊνά τα πάνελ τα είπαμε ανοίγουν και έχουν και σκλιδωριούς τους και όλα αυτά. Φίλτρα για σκόνη παντού. Αυτά βέβαια είναι λίγο πιο δύσκολο να τα καθαρίσει γιατί δεν αφαιρούνται. Το κάτω που έχει αφαιρείται. Τα PCI Express slot μπορούν να περιστραφούν κατά 90 μοίρες. Input-output panel που έχει τις Παναγιάς στα μάτια πάνω. Απλά θα το πω μετά για την Type-C. Βάση για εγκατάσταση αντλίας ειδόψυξης και HDD ανεμιστήρες 2 140 που έρχεται από το εργοστάσιο. Στα αρνητικά, πολύ μεγάλο βάρος, 20 κιλάδιο. Τιμή, κατά τα πακιά, 260 ευρώ. Δεν έχει τιμή PCI Express Extender. Το Type-C port δεν είναι Generation 2, αλλά συνδέεται κατευθείαν πάνω σε ένα header USB 3 της μητρικής. Μεγάλη βλακή αυτό γιατί όλες οι σύγχρονες μητρικές το έχουν. Και δεν έχουν και πολλές μητρικές 2 USB 3. Ναι, γιατί έχουν δικό τους port πια Type-C Generation 2. Δεν υπάρχει ούτε RGB φωτισμός, ούτε έχει RGB controller, ούτε καν fan controller. Βέβαια θα μου πεις, έτσι συνδέσεις ανεμιστήρες πάνω στη μητρική. Ναι, ρε φίλε, αλλά έχουμε ένα δεκαδιά ανεμιστήρες. Πάρε ένα κοτσέ commander. Ναι, εντάξει, αναγκάζει να πάρεις γιατί όταν σου δίνει τη δυνατότητα να έβαλες τόσους ανεμιστήρες, δεν σου λέει μέχρι 4 χωράει. Σου λέει βάλε και πάλι. Ναι, θα μπορούσαν να βάλουν περισσότερους ανεμιστήρες από 2, σίγουρα. Βέβαια θα μπορούσε και η τιμή να είναι χαμηλότερη, θα έλεγα εγώ. Και δεν πρόσθεσαν καθόλου velcro straps μέσα στον bundle, το οποίο για μένα είναι πολύ μεγάλη βλακεία σε ένα τόσο ακριβό κουτί. Αυτά, μας έφυγε λίγο πάλι η πίστη για να το. Να ρωτήσω κάτι εγώ. Ποιος θα έπαιρνε τέτοιο κουτί, σε ποιον θα το προτείνατε ένα τόσο μεγάλο κουτί? Σε έναν που θέλει να φτιάξει custom ειδόψυξη ή να βάλει μέσα πολύ πράγμα. Να χώσει 2 κάρτες γραφικών. Μην με ρωτάς τι να τις κάνει 2 και 3. Ναι, δεν υπάρχει SLI πια gaming, αλλά μπορεί κάποιοι να τρέχουν εφαρμογές που θέλουν πολλές κάρτες γραφικών. Για workstation και πολύ κιόλας. Δηλαδή μπορεί να χτίσεις πάνω πράγματα με πολλούς δίσκους, τύπου server, τύπου. Ναι, δηλαδή περιορέξεις κολοκυθόπιτα. Εγώ προσωπικά τα μεγάλα τα κουτιά τα γουστάρω. Κάποιοι δεν πάνε τα μεγάλα τα κουτιά. Εγώ δεν μπορώ να δουλέψω με μικρό κουτί, μου τη δίνει στα νεύρα.
Θέλω να είναι το κουτί μεγάλο, άνετο, ναι, να έχεις χώρο να δουλέψεις και για μελλοντικές επεκτάσεις. Άλλοι γουστάρουν το μικρό. Εμείς δεν είμαστε αυτής της φάσης, δόξα τω Θεώ. Αυτό που βλέπετε μέσα είναι το δικό μου το σύστημα. Θα μείνει μέσα εκεί, δεν υπάρχει περίπτωση να το ξαναβγάλω. Και αυτά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και εδώ ο Μπαμπίνος κάνει δουλειά, πες να γίνει.